Γεια σας, μαζί με την ομάδα μου έχουμε επιδιώξει τη λεπτομερή ανάλυση του Edems Yard. Το Edems Yard αποτελεί ένα από τα πιο δημοφιλή brunch καφέ restaurant στη Λάρνακα, γνωστό για την αισθητική του, την ποιότητα και την άνετη ατμόσφαιρα. Παρέχει ποικιλία σε brunch, καφέδες, χυμούς και γλυκά, με έμφαση στη μοντέρνα παρουσίαση και σε γεύσεις μεσογειακής και διεθνούς κουζίνας. Η φωτογενής διακόσμηση και τα καλεσθήτα πιάτα το καθιστούν ιδιαίτερα δημοφιλές στα social media. Επίσης, ξεχωρίζει για τη θεματική του διακόσμηση με βάση την εποχή, όπως τώρα τα Χριστούγεννα, όπου ο χώρος διαμορφώνεται δημιουργώντας μια ιδιαίτερη εμπειρία στους επισκέπτες. Ακολούθως, καταφέρει να καλύπτει την ανάγκη των Κυπρίων για ποιοτικό, φρέσκο φαγητό σε όμορφο και άνετο χώρο. Προσφέρει σταθερή εμπειρία σε μια αγορά όπου η ποιότητα συχνά δεν είναι σταθερή. Δίνει αξία και εμπειρία, όχι απλώς ένα γεύμα. Είναι σημαντικό στο σημερινό κυπριακό περιβάλλον, αφού ανταποκρίνεται στη σύγχρονη τάση για μπραντς και ποιοτικά καφέ στην Κύπρο, ενισχύει την εικόνα της Λάρνακας ως σύγχρονη και ζωντανή πόλη, στηρίζει την τοπική οικονομία και προσφέρει εργασία σε νέους. Δείχνει πως μια μικρομεσαία επιχείρηση προσαρμόζεται στις νέες ανάγκες της αγοράς. Οι πελάτες στους οποίους απευθύνεται χωρίζονται σε δύο βασικές ηλικιακές ομάδες. Η ηλικία 18 με 25 ετών, οι οποίοι είναι οι νεαροί που επηρεάζονται από τα social media, αναζητούν φωτογενή πιάτα, ωραία αισθητική και χαλαρό περιβάλλον. Δεύτερη ομάδα είναι η ηλικία 25 με 40 ετών, οι οποίοι είναι οι επαγγελματίες και ζευγάρια που δίνουν έμφαση στην ποιότητα φαγητού, την καθαριότητα και τη σταθερή εμπειρία. Ένα μικρότερο ποσοστό αποτελείται από τουρίστες και οικογένειες που επιλέγουν το μαγαζί λόγω της θετικής τους φήμης και του ποιοτικού μενού. Συνολικά, οι πελάτες αναζητούν ένα χώρο που συνδυάζει καλό φαγητό, άνεση, κοινωνική εμπειρία και όμορφη αισθητική. Για τη συλλογή των στοιχείων έγινε ένας συνδυασμός μεταξύ παρατήρησης, συνέντευξης και πρωτογενής έρευνας. Η έρευνα έδειξε υψηλή ικανοποίηση από την ποιότητα του φαγητού, το περιβάλλον και τη συνολική εμπειρία που προσφέρει το Edems Yard. Οι συμμετέχοντες το θεωρούν ένα από τα πιο πετυχημένα σημεία για μπραντ στη Λάρνακα. Το 80% των ερωτηθέντων πρότεινε τη δημιουργία επίσημης ιστοσελίδας για καλύτερη ενημέρωση μενού και δυνατότητα online κρατήσεων. Η ανάγκη για ισχυρότερη ψηφιακή παρουσία είναι εμφανής, καθώς οι πελάτες επιθυμούν όχι μόνο μια αξιόλογη φυσική εμπειρία, αλλά και εύκολη διαδικτυακή αλληλεπίδραση με την επιχείρηση. Οι κύριοι ανταγωνιστές είναι οι επιχειρήσεις εστίασης που προσφέρουν μπραντς και ποιοτικό καφέ, όπως για παράδειγμα το καφέ της Χρυσάνθης και το Γλυκολέμονο, που βρίσκονται στην ίδια περιοχή αφού έχουν παρόμοιο ύφος και ίδιο καταναλωτικό κοινό. Παράλληλα, ανταγωνισμό αποτελούν και οι σύγχρονες καφετέριες που δίνουν έμφαση στην αισθητική, τη φωτογραφική προβολή και τη γευστική εμπειρία. Προχωράμε στο επιχειρηματικό μοντέλο. Η εταιρεία βγάζει έσοδα κυρίως από τη διαφοροποίηση που προσφέρει, επιτρέποντας την υψηλότερη τιμολόγηση σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Τα κύρια έσοδα προέρχονται κυρίως από τα brands πιάτα που προσφέρει με υψηλό περιθώριο κέρδους και τα ροφήματα όπως καφέδες, χυμή και σμούθις. Η ιδιαίτερη αισθητική προσελκύει ντόπιους και τουρίστες, αυξάνοντας έτσι τη ζήτηση, και η ιδιαίτερη παρουσία στα social media ενισχύει την αναγνωρισιμότητα και επηρεάζει θετικά τον όγκο πελατών. Το τύπος του ηλεκτρονικού εμπορίου που εφαρμόζει απευθύνεται απευθείας στον τελικό καταναλωτή, δηλαδή χρησιμοποιεί μοντέλο business to customers. Δεν προσφέρει ηλεκτρονικές συναλλαγές, ούτε διαθέτει online κρατήσεις ή υπηρεσίες παραγγελίας, αλλά εφαρμόζει ψηφιακό business to customers marketing μέσω social media, ειδικά μέσω Instagram, για να προωθεί το χώρο και την εμπειρία επίσκεψης. Επικοινωνεί χωρίς μεσάζοντες με το κοινό του, μέσω της αναρτήσεις, stories και τα feedback. Και αν και δεν υπάρχει δυνατότητα ηλεκτρονικού καταστήματος, το μοντέλο είναι καθαρά business to customers με έμφαση στη φυσική κατανάλωση μέσω ηλεκτρονικής προώθησης. Το διαδίκτυο παίζει υποστηρικτικό αλλά και σημαντικό ρόλο στη λειτουργία του Edems Yard, κυρίως μέσα από την ενεργή του παρουσία στα κοινωνικά δίκτυα και ιδιαίτερα στο Instagram. Μέσα από φωτογραφίες πιάτων, στιγμιότυπα από τον κήπο και αναρτήσεις που τονίζουν την ατμόσφαιρα του brunch spot, η επιχείρηση καταφέρνει να προσελκύσει νέους πελάτες αλλά και επαναλαμβανόμενους. Οι κοινοποιήσεις και φωτογραφίες από τους πελάτες λειτουργούν ως δωρεάν διαφήμιση και το διαδίκτυο συμβάλλει σε αύξηση του brand awareness. Το Edems Yard δεν διαθέτει επίσημη ιστοσελίδα και η ψηφιακή του παρουσία βασίζεται αποκλειστικά στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Μετά από συνέντευξη με τον ιδιοκτήτη και μετά από έρευνα αγοράς, η δημιουργία μιας ιστοσελίδας
Θεωρείται θετική κίνηση, καθώς θα μπορούσε να ενισχύσει την εικόνα και να προσφέρει ένα σταθερό σημείο αναφοράς. Η ιστοσελίδα που σχεδιάστηκε συμπεριλαμβάνει το αναλυτικό μενού, ώστε ο πελάτης να αναγνωρίζει τι προσφέρει πριν την επίσκεψή του στο κατάστημα. Αναγράφονται τα ωράρια λειτουργίας για έναν καλύτερο προγραμματισμό από την πλευρά των πελατών. Έχει προσθεθεί η τοποθεσία με σωματωμένο χάρτη, διευκολύνοντας την πρόσβαση στο κατάστημα. Επίσης, ενσωματώθηκε σύστημα online κρατήσεων, επιτρέποντας στους καταναλωτές άμεσων και γρήγορων κλείσιμων τραπεζιού. Υπάρχει ενότητα About Us, με παρουσίαση της φιλοσοφίας και την ταυτότητα του brand, και παρέχει πλήρη στοιχεία επικοινωνίας, όπως τηλέφωνο, email και link προς τα social media. Η ιστοσελίδα θα συμβάλλει στην ενίσχυση της ψηφιακής παρουσίας και της ανταγωνιστικότητας της επιχείρησης. Ακολούθως βλέπουμε μερικά στιγμιότυπα από την ιστοσελίδα. Στο πάνω μέρος είναι η αρχική σελίδα και στο κάτω μέρος μπορεί ο πελάτης να τοποθετήσει το email του για να του έρχονται ενημερώσεις σχετικά με τα πιάτα της εβδομάδας. Υπάρχει το section με το About Us, όπου αναφέρεται για τη φιλοσοφία και λίγα λόγια για τον brand. Υπάρχει το section για το reservation, όπου ο πελάτης αναφέρει τον αριθμό των ατόμων, την ημερομηνία και την ώρα που θέλει να επισκεφθεί το κατάστημα. Υπάρχει αναλυτικά το μενού και επιπλέον υπάρχει ο χάρτης με την τοποθεσία για πιο εύκολη πρόσβαση. Στη συνέχεια, οι προτάσεις για marketing είναι η διατήρηση ενεργής παρουσίας σε Instagram και TikTok με αυθεντικό καθημερινό περιεχόμενο, όπως η προετοιμασία πιάτων και οι backstage στιγμές, δημιουργία μικρών ευχάριστων βίντεο που αναδεικνύουν τις εμπειρίες του καταστήματος, συνεργασίες με τοπικούς influencers για να κινήσει το ενδιαφέρον σε νεαρές ηλικίες, χρήση Google Ads για στόχευση σε άτομα που αναζητούν brunch, breakfast ή συγκεκριμένα σύγνωση πιάτα στη Λάρνακα, και ενίσχυση της παρουσίας στο Google My Business με ενημερωμένες φωτογραφίες, προσαρμοσμένα ωράρια και απάντηση σε reviews. Στη συνέχεια είναι τα βήματα SEO, όπου είναι η επιλογή σωστών λέξεων κλειδιών που αντιπροσωπεύουν την εμπειρία και το ύφος του items, π.χ. λέξεις όπως coffee και brunch, συχνή ανανέωση περιεχομένου στην ιστοσελίδα ώστε να παραμένει ζωντανή και να εμφανίζεται πιο ψηλά στις αναζητήσεις, γρήγορη φόρτωση της ιστοσελίδας και εύκολη πλοήγηση για να μην χάνει επισκέπτες, κατανοητό καλωστημένο μενού με περιγραφές και τιμές ώστε να βρίσκουν οι χρήστες άμεσα αυτό που χρειάζονται, και προσθήκη λειτουργίας κρατήσεων και βελτιστοποίησή της για καλύτερη εμπειρία χρήστη. Όσον αφορά τις βασικές πρακτικές ασφάλειας, είναι η χρήση κρυπτογράφησης για ασφαλή μεταφορά των στοιχείων των πελατών κατά την κράτηση, συλλογή μόνο των απολύτως απαραίτητων δεδομένων όπως είναι το όνομα και το email, σύμφωνα με τις απαιτήσεις του GDPR, προσωρινή αποθήκευση δεδομένων και διαγραφή τους μετά την ολοκλήρωση της κράτησης, διασφάλιση ότι τα στοιχεία δεν χρησιμοποιούνται για άλλους σκοπούς χωρίς συγκατάθεση και εφαρμογή ξεκάθαρης πολιτικής απορρίτου για ενίσχυση εμπιστοσύνης και διαφάνειας. Συμπεράσματα και προτάσεις είναι ότι το Eden Yard είναι από τα πιο δυνατά brand spot στη Λάρνακα, η ποιότητα φαγητού και ο χώρος προσφέρουν άριστη εμπειρία, απουσία επίσημης ιστοσελίδας για κρατήσεις και άμεση ενημέρωση, διατηρεί σταθερή και υψηλή ζήτηση εδώ και χρόνια, έχει πολύ θετικές αξιολογήσεις και ισχυρή εικόνα στην αγορά, η στρατηγική marketing που χρησιμοποιεί υποστηρίζει περαιτέρω ανάπτυξη, υπάρχει ξεκάθαρο περιθώριο ανάπτυξης μέσω ψηφιακής αναβάθμισης, συνεργασία με τοπικούς influencers για μεγαλύτερη απήχηση, παρακολούθηση και αξιοποίηση νέων trends στα social media, δημιουργία ιστοσελίδας και συνεχής ανανέωσης της και διατήρηση και ενίσχυση της θέσης του στην αγορά μέσω σταθερής εξέλιξης. Ευχαριστώ για την προσοχή σας.